Στη Γερμανία. 2 χρόνια έκατσα, επειδή τα άφησα τα μωρά μου, η Μέρη ήταν 10 χρονών και 4,5 ήταν η Βιολέτα. Και τα άφησα στον άντρα μου. Και νύχτα μέρα έκλαιγα, έλεγα ο άντρας κοιτάει παιδιά, άρα τα παιδιά μου τι κάνουν, άρα τα παιδιά μου τι κάνουν. 2 χρόνια. Ύστερα λέγω ότι είναι... Μαγείρευε τη Γάνη Ζαβά η Μέρη και τον πατέρα της. Και η Δερινά τρώει και η Βιολέτα, μικρό ήταν και εκείνο. Όχι, όχι, κακά είναι αυτά. Ποιος το λέει αυτό? Και στη Γερμανία. Για να τα φάει ο μπαμπάς να μην φάει εκείνη. Στη Γερμανία πήγες εκεί για δουλειά? Ναι, δούλευα 2-8 ώρα δούλευα. 2-8 ώρα. 2-8 ώρα δούλευα. Σερί, το ένα πίσω από το άλλο. Έπιανα καλά λεφτά. 1.000 μάρκα, 7.000 ήταν τότε. Αλλά τότε δεν είχε αξία πολύ το μάρκο. ο συγχωρημένος δεν τα κράτησε. Άστελνες εδώ. Άστελνες εδώ, αλλά... Άστελνα, το ξέρω τόσο εύκολο. Στείλουν τα μισά. Στείλουν τα μισά. Όταν ερχόμουν να είχα. Ναι. Σπάταλος. Εγώ έλεγα έτσι ο Χουμάρη πάλι. Εκεί ο Χουμάρη στο σπίτι να είχε φαγεί, αυτός πήγαινε στο μαγαζί. Ναι. Δεν κρατούσε. Ο Θέμης τέτοια... Και πώς πήγες, μόνη σου ή σε κάλεσε κάποιος και πήγες στη Γερμανία? Προξενία. Πρόσκληση. Προξενιά θα συνεχίσει. Σε έκανε πρόσκληση, Πρόσκληση με έκανε κουνιάδος μου τόσο καιρό. Θα πήγαιναμε πρώτα μαζί. Και αυτός επειδή τα πήγαιναμε στη Γερμανία, νύχτα μέρα στα καφενεία, μόλις οι Γερμανοί ξέρεις πώς εξετάζουν και εδώ και τα νύχια, το χέρια και τα πόδια, τόσο πώς εξετάζουν. Και όπως πήρε αναπνοή, δηλαδή έκανε ο λαιμός του από το πιωτό, σαν ήρυπνος και πιωτό, ύστερα μας είπε η γυναίκα ήταν αυτή που... Στην Επιτροπή. Πώς το λένε μωρέ, αυτή που λέει τη γλώσσα. Ξεχνάω. Λέει μια μπύρα λέει να έπινες λέει κάτω, τα καθάριζε ο λαιμός με χαρά. Πού να ήξερα μία. Αφού τον κόψαν οι Γερμανοί, ο γιατρός, με λέει δεν θα πας κι εσύ. Λέγω ό,τι είχαμε και δεν είχαμε, πουλήσαμε. Και δεν θα πας εσύ, δεν θα πάω κι εγώ. Πώς θα λύσουμε παιδιά μου. Όχι. Δεν μπορώ να φύγεις εσύ τα αγγεζιλιάρης, σε λέει, πού θα τη στείλω. Τελικά δεν με έστειλε τότε. Ύστερα ξεκίνησαν οι γυναίκες και πήγαιναν να χωρίς τους άντρες τους. Λέω δεν μου λες εσύ ποιο άντρας είσαι, αυτοί πώς θέλουν τις γυναίκες. Εγώ θα πάω. Και πώς θα πας αφού εγώ από τον Γερμανό πέρασα. Από τον Έλληνα εύκολα πέρασε. Ο Γερμανός παίζει το ρόλο. Πήγα ξανά. Είπα τον γουνιάδο μου, κάνει με πρόσκληση, εγώ θα έρθω, λέει, και αφού εγώ θα πάω ξανά λίγο να κάνω χαρτιά. Πήγα, με εξέτασε ο Γερμανός, λέει την ερμηνεία, τα χαρτιά μου τα πρώτα, όταν σε κόβουνε, γυρνάνε πίσω, έρχονται στην Ελλάδα. Πάνε στη Γερμανία και έρχονται στην Ελλάδα, γυρνάνε πίσω. Λέει, αυτοί γύρισαν τα χαρτιά της πίσω, λέει. Δεν πήγε, λέει. Τα χαρτιά της πήγαν και γύρισαν πίσω. Λέω δεν τα χάσα κι εγώ, η αλήθεια. Λέω πες το να, εγώ από Γερμανό πέρασα. Μην κοιτάς που γύρισαν τα χαρτιά μου. Επειδή δεν πήγα, γι' αυτό γύρισαν. Ενώ πέρασα από το Γερμανό. Ναι. Λέει Δερμενέας, θα το πω. Ποιο το λέει, η Αφαμίδου πέρασε από σένα, λέει. Δεν έχω μένει από σένα. Και κοίταξε, γύρισε, βρήκε τα χαρτιά μου. Λέει καλά, λέει η γυναίκα, λέει. Αυτή πέρασε από μένα. Πέρασα και από τον Έλληνα και έφυγα. Αυτός δεν μπορούσε να πάει, γιατί τον κόψαν οι Γερμανοί. Και πήγα εγώ. Και έπαιρνα και καλά λεφτά για αλήθεια να λέτε. Δεν έκανα, δεν είχε στο μυαλό να κάνεις. Έπρεπε να κάτσεις κι άλλο. Στα τα μωρά μου ήταν, τα λυπόμουν. Και ο πεθαρός μου για τα παιδιά του γύρισε. Δεν έκατσε εκεί. Ποιος, ο Θέμης. Πήγε. Βέβαια. Ο Θέμης πήγε μια δόση, έκατσε με σύμβαση πήγε τότε. 3 μήνες. Ήρθε. Δεν μπορώ χωρίς εσάς, δεν μπορώ, ήρθε. Ύστερα τον κάνει ο συγχωρεμένος Σαμουήλης,
τον κάνει πρόσκληση, πάει, κάθεται 6 μήνες, ξαναέρχεται. Βάλει καπνά φυτά και θα έρθω να φυτέψω με καπνά. Ήρθε, κάναμε 2 στρέμματα καπνά. Τι θα βγάζαμε από 2 στρέμματα καπνά. Τέλος πάντων. Με σύμβαση πήγε. Ναι. Όχι, η πρώτη φορά πήγε με σύμβαση. Αλλά ήταν πολύ δύσκολο. Μέσα σε παράγκες μένανε. Εμένα, επειδή τον κόψανε τον Κώστα και δούλευα σκληρά, η Γερμανία, άμα δουλεύεις, εσύ είσαι καλός κανένα. Σ' αγαπάνε πολύ. Άμα δεν δουλεύεις, ζωή και στην Ελλάδα. Ύστερα ξανά τον κάνει ο Σαμολή πρόσκληση, ξαναπάει, τότε έκατσε 1 χρόνο. Έκατσε 1 χρόνο, αλλά είπε, όταν περπατούσα, ο νους του ήταν εδώ και αυτός περπατούσε. Από πίσω να με πατούσαν δεν άκουγα. Ο νους του ήταν σε εμάς. Και έκατσε 1 χρόνο, όταν ήρθε είπε, τώρα σκίσε το διαβατήριο, δεν ξαναπάω. Σκίσε το, εσύ θα το σκίσεις. Ενώ εμένα, επειδή δούλευα καλά, ήμουν στη δουλειά μου και δούλευα και 2-8 ώρα, και ο διευθυντής με αγαπούσε και ο σεφ με αγαπούσε και ο μαέστρος με αγαπούσε. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Και με λέει, ερχόταν, έμπαινε μέσα, ο σεφ το ίδιο, και έπαιρνε βαγόνια, ανέβαζα πάνω στα τμήματα. Και το έπαιρνε από τα χέρια μου και με λέει, Ελένο, τσίτσε, κάτσε εδώ, με λέει, εγώ θα το πάω. Εγώ όχι, λέω, θα με δει ο μαέστρος και θα με μαλώσει. Ό,τι σε λέω, εγώ θα κάνεις, λέει. Θα πας μες στην τουαλέτα, λέει, κλείσει την τουαλέτα από μέσα, ο άλλος έρχεται, σε λέει κάποιος είναι μέσα. Θα κάτσεις εκεί μέσα, λέει, όταν έρχομαι εγώ θα σε πω, εγώ είμαι και θα ανοίξεις και θα βγεις. Τόσο πολλά που δηλαδή μ' αγαπούσε. Και όταν θα ερχόμουν για πάντα, και ο διευθυντής δηλαδή όλο, είπαμε, άμα δουλεύεις, αγαπάει. Ο διευθυντής με λέει, Ελένο, θα φύγεις, λέει, αλλά θα μετανιώσεις, λέει, να ξέρεις. Θα σου δώσω ένα χαρτί, λέει, είδες για το σχίσιμο, και όποτε θέλεις να έρθεις. Εγώ πάει η τουρνά των 6 μήνων, κολοκύδι δεν είμαι 6 μήνων, κολοκύδι ολόκληρο είμαι. Λέω τον κόσμο, κοίτα πώς μ' είχαν, λέω, αυτό το χαρτί μου έδωσε ο διευθυντής, από την αστυνομία ήταν, Αρπαϊτσά μου, λέει, είναι από την Αρπαϊτσά. Ό,τι ώρα θέλω, μπορώ να πάω στη Γερμανία, ή έδωσε το λίγα τώρα. Το πήρε, το έσκησε. Σε λέει αυτή θα το έχει στο μυαλό της και κάπου θα πάει. Όπως έκανε, το έσκησε. Ενώ με εκείνο ό,τι ώρα ήθελα πήγαινε. Πήγαινες πάλι. Και τι δουλειά ήταν αυτή που έκανες? Εγώ τη δουλειά έφτιαχνα. Εγώ τη δουλειά που έφτιαχνα, άντρες πήγαιναν εκεί κάτω στο τμήμα και έφευγαν. Ενώ εγώ έκατσα γιατί έλεγα μόνη μου είμαι να πάω μια ώρα νωρίτερα στα παιδιά μου. Από εκείνα τις πλάκες του Philips και το Κρούντικ, αν τα έχεις ακουστά, τόσα είναι, το Κρούντικ τόσο είναι. Στις τηλεοράσεις? Στις τηλεοράσεις που είναι. Από εκείνα έβαζα 25 πλάκες στη στέντα το λέγανε. Τα άβαζα και τα άβαζα 3όροφο βαγόνι. Ναι, ήμουν 35 χρονών. 3όροφο βαγόνι το γέμιζα και με το σανσέρ τα ανέβαζα πάνω στα τμήματα. Αυτή η δουλειά έκανε συνέχεια πάνω κάτω. Αλλά μπήκα μέσα μια χάλασε το σανσέρ όπως μπήκα μέσα. Αλλά είχαμε το μάστορα στο οστάσιο μέσα. Χάλασε το σανσέρ. Τα χάσα. Μα ανίτσα μου λέω τώρα είναι που θα τρελαθώ. Μες στο σανσέρ άμα τελειώνεσαι, ξέρεις τι δύσκολο είναι. Χτύπησα στην πόρτα, αμέσως έτρεξε ο Γερμανός, λέει Ελένο μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, Ελένο, mach nichts, ganz gut. Εγώ εδώ είμαι, λέει, μη φοβάσαι. Ναι. Με έδωσε θάρρος η αλήθεια. Αμέσως ήρθε ο μάστρας, τα άνοιξε και ήρθε ύστερα ο σεφς, Μάθανε, είχες μάθει και γερμανικά, μίλαγες? Λίγα. Από την αρχή δεν ήξερα, αλλά ύστερα δουλεύοντας με τον αδερφό μου μιλούσα και λέει με βρελίνησε περισσότερα γερμανικά. Ο Νίκος πόσο έκατσε? Και είναι 2 χρόνια έκατσε. Εκείνος τράβηξε. Αλλά δεν δουλεύω. Εγώ είχαμε Γερμανίδες μες στο τμήμα μας και έμαθα έτσι γερμανικά. Και μιλούσα και έλεγε ο αδερφό μου ασχολημένο, δεν λένε πολλά γερμανικά ήξερες.
Πολλά λίγο. Έτσι για να συνονοούμε, να μιλάω δεν μπορώ, αλλά ξέρω. Απάνω στη δουλειά σου Απάνω στη ήξερες. δουλειά μου, θέλεις δεν θέλεις θα τα μάθεις.